Λοιπόν κύριοι, να είμαστε καλά. Να είμαστε. Α, κάτσε να έρθω από εδώ να βλέπω, γιατί εκεί πέσανε ψηλοί. Παναγία μου και Χριστέ μου. Το μαχαίρι ήταν η έκπληξη του φόρου. Ο Χασόφης ήρθε. Και το μαχαίρι είναι δώρο. Μόνο κόμμα. Αυτό θα πάω το πει στην Ελένη. Να σου πω, πλουρία έχει βάλει. Έχει βάλει και δεν μου έχει πει. Ξέρεις που είναι. Όχι, δεν ξέρω. Γιατί μου την έφτασα. Πρόσεχε, Λουκά. Πες στο σκάφος. Λοιπόν, να είμαστε καλά και του χρόνου, κύριε, όλοι με υγεία. Και του χρόνου, αμήν. Καλά να είμαστε, παιδιά. Κάτι άλλο έχει φαγητό. Θα φάμε σε λίγο. Ορίστε, πάντα γραμματάκια, τώρα δεν τα βλέπει κανένα. Λοιπόν, ένας θα κάνει καταμέτρηση ατόμων. Πόσοι Δύο. για να κόψω. 4. 7, 8, 9, 10, 4,5. 15, 16, 17, 18, 19. 20. Κοιτάς και το σκύλο, κοιτάς και το σκύλο. Στο όριο 21 ήταν. με το σκύλο. 21 με το σκύλο. Τους μέτρους όλους. Και ένα ο Σοφικίτης που πήρε τηλέφωνο. Ναι, και το Σοφικίτη πάλι. Πώς έρχεται. Θα το φάει ο Στέλιος, εντάξει. Θα το φάεις τέλειος. Ναι. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τώρα πώς είμαστε. 20. 21 Όχι. είπα. 22. 22 βάζει. 22. Ας το δω πώς θα το κόψει το θηρίο. Έλατε. Και θέλουμε άλλα δύο. Παίρνει ένα μέτρο. Και αυτό είπα. 24 θα μετρήσεις. 5, έλα. 5 κομμάτια κάθετα και 4 οριζόντια. Τι του έκανε στο σκύλο εκεί κάνει έτσι. 4, 6, 24. Ναι, 6 είναι κορίτσι και 4 στο στενό. Κόψε το στενό πρώτα. 1, 2, 3, 4 και μετά το 6. 2. Καραγιαννίδη φυλάει το σπίτι. 5, 6, τέλεια. Το άλλο το χέρι που το έχει. Καπνίζει όταν έρχεται. Θα πάμε από το μεγαλύτερο στο μικρότερο ή από το μικρότερο στο μεγαλύτερο για να βγουν οι ηλικίες στη φορά. Λοιπόν, δεν άρχισα ακόμα όμως, αλλά πρέπει να αρχίσουμε να λογοδοτούμε Θα εδώ πέρα. πεις. Άμα βρεις αντίσταση δεν μιλάς. Κάνεις την κορώνα. Ελαφριά, όχι, μην πας κάτω, μην πας κάτω. Πας κάτω, πολύ πάνω, πολύ επιφανειακά, έτσι. Έτσι, πολύ ελαφριά, πολύ ελαφριά. Ένα ντρέμελ δεν έχουμε. Έτσι καλά, μπορεί και να έχει παραπάνω. Αλυσοπρίωνο. Να πάρουμε ένα 800 Ελαφριά, νουσου, Γιατί είναι ελαφριά, για να μην σκορπίσει. νουσου. Νίκο, άστα θα φάμε. Πολλά βγαίνουν. Θα πάει στην Κινέτα. Το σένα με λύση. Τα πήραν τα 18, τα πήραν. Τα χλέψαν. Και το πήραν τηλέφωνο και πήγαν να δεις να τα πάρει και πίσω. Βίντεο τραβάει κύριε. Σαμποτάζ. Αμάν μου φεύγει άχνη. Σαμποτάζ. Που εν τω μεταξύ παίζουν και κοκακόλες πορτοκαλάδες στο αυτοκίνητο του Κέρμη. Λοιπόν κύριε, ένας αρχίσει να έρχεται. Με τη σειρά. Δεν βλέπω κανένα. Έλα, το μικρό εδώ, το πρώτο. Οι μικροί, τα μικρά τα παιδιά πρώτα. Αν και τη γωνία. Α, πιάσε λίγο εδώ πέρα τις χαρτοπετσέτες. Δύσκολο, Βγάζει μία-μία. Έλα. Ποτέ δεν ξέρεις. Μετά ο Λουκάς, μετά ο Νίκος. Να φύγουν από τη μέση. Παιδιά, κόψαμε πίτα για 200 κομμάτια. Και δεν βρέθηκε η πλουρή. Ήταν στο πρώτο κομμάτι της γωνία. Τώρα ο Λουκάς, μετά ο Νίκος. Είπε ο πρώτος τον βρήκα, από τελείωσε. Λουκάς, Το πρώτο το κόψατε στην εταιρεία φυσικά. Για την εταιρεία. Όχι, το πρώτο κομμάτι που πήρε άνθρωπος. μετά ποιος ακολουθεί μετά τον Νίκο. Ο Νίκος. Μετά τον Νίκο. Μπορεί να εμφανιστεί. Μετά τον Νίκο ποιος ακολουθείς. Ναι, μετά τον Νίκο ποιος ακολουθεί. Να λέμε τον επόμενο. Έλα, Καραμήτρος μετά. Μετά τον Καραμήτρο. Σιγά Μετά τον Καραμήτρο. Τώρα παίρνει ο Νίκος. Τώρα ο Νίκος, μετά ο Καραμήτρος. Τους δυο μας θα το πάρετε πλέον, να θυμάστε την κουβέντα που σου λέω. Και αν το παραδόθω τόσο τη βάρκα στη χαρά σου. Μετά τον Καραμήτρο, Μετά τον Καραμήτρο. κύριος Λίγκας. Α, Καραγιαννίδης. Και μετά ο Άκης παίρνει το πλουρί. Και μετά ο Άκης στη γωνία για να μην πάρει το πλουρί. Τώρα άρχισα να πάρει τον πούλο μας. Να το. Τα φάγα, όλοι τσιμπήσατε ρε. Μαλάκες εδώ είναι. Μετά Καραγιαννίδης, μετά Λίγκας. Παιδιά ψάξτε, σας ξαναλέω, δεν Ναι, ξέρω ναι. που το έχει. Πώς. Το έχει βάλει στην Όπα, όπα, τσέπη. sorry, παιδιά, Μια προπέλα συγγνώμη. βλέπω εγώ. Δεν το έβαλε Εκεί η γωνία είναι ο Άκης. την ώρα που ήταν να το βάλει στην τσέπη, να το βάλει στην τσέπη της λέει. Όχι, Καραγιαννίδης. Καραγιαννίδης είπαμε εδώ. Καραγιαννίδης τώρα.
Και μετά. Και μετά ο Άκης. Άκη, το κομμάτι του Άκης. Όλε. Σου έρχεται. Να το. Ούτε το χέρι δεν Παιδιά, μην το χωράει. κατεμοιάζετε, γιατί ακόμα και έτσι θα βρει το φλουρί εκεί μέσα. Αν το βρει εκεί, εγώ πάει. Έχει κατευθείαν. Έτσι όπως Έλα, έλα, πάρ' το. Καλά, εσύ. Άρε πούστη, πάρεις το μεγαλύτερο κομμάτι. Λοιπόν, Έλα. ξαναπάμε τώρα από την Δικό αρχή. μου. Πάμε, γωνία, δικό μου. Αυτό. Μάνος και μετά. Έλα, παίρνω εγώ. Έλα, εγώ είμαι μετά. Είναι ο Γιάννης. Μάνος Γιάννης. Το βλέπει από εκεί. Από εδώ πρέπει να κόβεις. Αν και ήθελα πάρει. Εσύ λες ρε παιδάκι. Μου λέγες. Για να είναι πιο Δεν ξέρει, δεν έχει πάρει. Οπ. Τι να λέει. Μάνος. Έλα, εγώ είμαι μετά, έλα. Γιάννης και Γιάννης και Ντίνος. Ντίνος. Έλα εδώ Ντίνος, σε περιλάβω εγώ σε ένα αγόρι μου. Α, εδώ στο σπασμένο είναι, να το. Μετά ο Στέφανος. Έλα ο Στέφανος. Έλα, Από ωραία. εδώ, από εδώ, έλα, δεν ξέρεις να ακούς. Πείτε το φωτόπουλο και γυναίκα Θα θα σε... θα γίνει... Εδώ, εγώ είμαι. Γιάννης. Πού είσαι. Έλα, και του χρόνου... Ντίνος. Εγώ. Δυο μας. Μετά μου δίνεις εμένα. Του χρόνου, ναι. Λοιπόν, Ντίνος και Εγώ. Κακούσης. Ντίνος, Κακούσης και Μετά. πήρες εσύ. Σακαντάρης. Εγώ θέλω αυτή τη γωνία εδώ που είναι ξεροψημένη. Έλα. Ευχαριστώ. Άντε και του χρόνου, παιδιά. Α, όχι, σοκολάτα είναι που έχει βουλιάξει εκεί πέρα. δεν είναι. Λοιπόν, Σακαντάρης και Μάνος. Τι γίνεται κύριε Στέλιο. Σακαντάρης. Ευχαριστώ. Άντε, καλωρίζεις. Παιδιά και του Κάτω χρόνου. μέσα στο φλουρί ρε. Εγώ δεν το βάλε μέσα μου φαίνεται. Άμα σπάστε κανένα δω, τι πέστε μου. Αυτό εκεί πέρα που βλέπω τι είναι. Α, σοκολάτα. Το πήρα ξανά. Μάνος. Σοπικίτης, το επόμενο για να το πάρει. Ποιος άλλος είναι εδώ και δεν έχει πάρει. Λοιπόν, Θοδωρής, ποιος άλλος. Στέφανος. Εσύ θες ποια Όλοι γωνία. θα πάρουνε. Ναι, όχι, όχι, θα εντάξει. Εσύ θες αυτή. Λοιπόν, ποιος άλλος είπαμε είναι. Εγώ είμαι ο Εδώ, ένας και ένας λίγος. Τίμωνας. Μανώλης. Πήρες. Πολύ ωραία είναι αυτός η γυναίκα σου. Όχι, ποιος παίρνει τώρα. Λοιπόν, έλα. Το επόμενο Κίμωνας. Όχι, τελευταίο. Ναι, άσε ρε μαλάκα να το ξεκολουθήσει. Ποιος είπαμε, Μάνο, όχι. Έλα. Τελευταίο. Θοδωρής. Κίμωνας. Φέρε. Κίμωνας. Και εδώ στον κύριο το παράξενο. Ωραία. Παναγιώτης Στέφανος. Στέφανος. Αυτό είναι παραγγελία. Στέφανος είναι παραγγελία. Γωνιά, Φέρε. Λοιπόν, Κίμωνας και... Εγώ. Πάνος. Τεντάπιλος, πώς τεντάπιλος. Μπράβο, τεντάπιλος. Πού το έβαλε ρε παιδί. Και ένα μίλκο. Το βάλε στην πίτσα ρε που φάγατε το βράδυ. Η μοναδική τι είναι για να έχει να Στην ασχοληθεί. τσέπη της το βάλε. Τεντάπιλος. Τριαντάφυλλος είναι εδώ. Άρα και ποιος Αυτό και είναι. μέταλλο. Με εκείνη δίπλα αριστερά. είναι μέταλλο. Στη γωνία. Σε αυτό το κομμάτι που θα βγάλει τώρα είναι. Έλα. Παναγιώτης. Το δικό σου κομμάτι. Πάνος. Το δικό σου Πίσω να κομμάτι. πάω. Όχι, Τριαντάφυλλος. Λοιπόν, Τριαντάφυλλος Να και... το, να το, εδώ στον τριαντάφυλλο είναι. Αυτό εκεί τι είναι, σοκολάτα. Τριαντάφυλλος ο επόμενος. Εγώ. Πού το Σπάνος. Τριαντάφυλλος. Τον επόμενο είναι, τον επόμενο. Πάνος. Πάνος. Μπράβο πάνω και του χρόνου. Πάνος. Στον πάνω είναι, στον πάνω είναι, να το. Να το, πετιέται. Νάτος, Πάνος, έλα, καλορίζικος. Λοιπόν, κάνα το περισσότερο πως είναι. Δεν έχω λεφτά ρε παιδιά. Τρώσε και το δότη. Καλορίζικος, παιδιά, να Ευχαριστώ πολύ είμαστε παιδιά καλά. και του χρόνου με υγεία να είμαστε όλοι μαζί. Τώρα τρώτε να παιδιά Κρήτος. Γίνα το τούμπα, γίνα το τούμπα. Γιώργο δεν έβγαλε για σένα. Εγώ είμαι κάπου εδώ πέρα. Κάτσε να σε γυρίσω τον Είμαι. μπαλό. Πάτε και φάτε. Εδώ δεν είσαι, να το. Έλα ρε. Νάτος. Όλα, να το, να το, να το, να το. Τρώτε τώρα, Το φάγε, τρώτε. να το, το φάγε. Λυσάξτε, τσαούσες. Εδώ πέρα. Άντε για του χρόνου, για του χρόνου. Δεν έχει τίποτα. Δεν έχει. Δεν έχει σου λέω. 8 φορές στο Πιάσε το μία. Δεν έχει τίποτα. Να σε έχω. Ούτε κουκουνάρι ούτε τίποτα. Πρέπει να σε βγάλω. Εδώ άσε τη μηχανή κάτω. Συγγνώμη, Στεφανέ, Στεφανέ. Δεν έχει ρε. Δεν έχει. Ήμουν από πάνω. Δεν έχει τίποτα. Δεν έχει. Τι θέλει, να. Τρίμα, ξένων καρπών. Να τα. Όχι. Ρε δεν έχει σου λέω ήμουν από πάνω. Δεν έχω. Εγώ τα πήρα τα υλικά.